Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Σας έπρεπε να κάνω τα μαγιά της γουρά. Μου φτιάσετε το πόδι μου. Shit. Μπράβο μου. Πάλι σειρά τα χάμε. Τι είναι το αυτόν. Ρέουμε το κόμμα. Πρασινό και κίτρινο. Τέλος είναι έτσι τούτον. Γάμω το κέρατο μου. Έθελαν και decoration με κάνει. I kept all of our secrets. What secrets? Oh no, Joey. I'm not gonna tell you because I'm an excellent secret. Καλείς να κάνω τίποτα να τη συμπίσω. You already know. Oh shit. Έχει καιρό να φως τα φίλοι. Αν πάει και φέρει η άμμα σπίτι. Ένας καφές, ένα τα μπόμπα. Bombastic. Side-eye. Αχα, σκάτα. Γιατί ψάσαν ακόμα. Έχει. Τρέχει, Κουράζεσαι, τρέχει, τρέχει το νερό. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό. Στα βλάκι σαλονέως. Oh shit, ο καφές μου είναι που τα προχτέζαμε. Να θυμηθώ να τον πετάξω ύστερα. Anyway. Στείλε με μανά στο νερό. Oh shit, πετσέτες, πετσέτες. Oops, I did it again. Γενικά μουσιάμαν οι πετσέτες, να θέλουν άπλωμα. Για τσούμπα λιώτσαμε που ένεση. Oh shit, είναι τόπος τους δάμε. Oh my god, έχει έναν κάτον και πλήρη ημέρα. Α, τα νεύρα μου. Πρέπει να βάλω πλυντήριο. Πλυντήριο. Ο Χριστός. Μα πόσον καιρό έχει να βάλω πλυντήριο. Δόξα σου ο Θεός. Πού την πάφαν που ήταν να τον φέρουν. Τηλέφωνο. Χτυπάει τηλέφωνο. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν μείνει μόνο. Βρίσκω του, μαλλεύκω του, ποτίζω του, κάνω του τα πάντα και δεν κάνει τίποτα για μένα. Κύριε Λέισον όμως, έλεος. Τη μάγισσα της θάλασσας με Εγώ φταίω που είμαι τόσο καλός άνθρωπος. Είμαι Παναγιώταρα. Oh, shit. Ο κάκτος μου. Το μωρό μου, το μονάκριβο μου. Εξέχασα να το ταΐσω. Money, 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 money. Money, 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 money. In a rich man's world. Money, money, Everybody money. stay where you are. Chill the F out. Da-na-na-na-na-na-na, eh, da-na-na-na-na-na-na, eh, Yeah, I'll tell you one better. Who is Gamora? Light up dynamite, 'cause Why is Gamora? I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, Oh, set the shit. night alight. Έχει από το πρωί να κατουρίσω. To the city with the Oh, shit, light αμάν. focus on Τα ρούχα us, άφησα τα να μουλιάσουν. I'm in the stars tonight. Πού ήμουν? Α, ναι. Κανένας δεν με βοηθά μέσα σε το σπίτι. Μάτια μου βλέπουν Τι θέλω να κάνω μέσα τα ρούχα δηλαδή? σου. Να σύψω, Αυτό ήταν. να γονατίσω, να Ατίμωσες, σπάσω ατίμωσες τις όλη σου την πολυεθνικούς οικογένεια. στήλοι. Καμία εξαίρεση. Τίμωσες σε σένα, τίμωσες στην αγελάδα σου. Εντάξει, πάψε. Yes, να πάω να πέσω. Oh, γεια σου κάτω. Ύπνο Κατερίνα. Oh, look, the last dandelion. Now, if you excuse me, I'm going to bed before either of you come up with another clever idea to get us killed. Or what? Παγιοντζίν, στενευκέ με όλη μέρα. Να σου πω κάτι. Το αποφάσισα. Δεν θα ξαναπάω σχολείο. Δεν είναι αυτά για μένα. Δεν είναι. Όταν μεγαλώσω,
Θα γίνω νυχτερίδα. Holy cricket! You Harry Potter. I'm Hermione Granger. And you are Ron Weasley. Αυτά είναι. Pleasure. Oh shit. Τα δόντια μου. The snow glows white on the mountain. I'm not a footprint to be seen. Kingdom of isolation. And it looks like I'm the queen. The wind is howling like this warring storm inside. Couldn't keep it in heaven though I tried. Μέλισσες, ανθιπουλιά σου τους καμπουζές, αυγόσιδες στην απέξω με τις νυμφάδες. Ποτό θα κρατώ και μαύρισμα θα έχω τροπικό. Το καλοκαίρι διώχνει και τους μπελάδες. Μια άβρα καλοκαιρινή τη θύελανικά. Άντε να δούμε, να τσιμηθούμε επιτέλους. Το φωτάκι μου. Να κλείσουμε και το άλλο. Τη χαρά θα φέρεις όλο στο καλοκαίρι. Ω παλάκια, πώς τα χες, αποσταθήκαμε Το σήμερα. κρύο και η ζεστή ας μίξουν μαζί. Θα γίνει μια σχέση πολύ δυνατή. Έχει εξήξει. Με πιάνει ο ύπνος.